Αν είσαι ιδιοκτήτης μιας B2B επιχείρησης στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή, τότε αυτό το βίντεο είναι για σένα. Σε αυτό το βίντεο θα αναλύσουμε πώς μπορούμε να κλείσουμε 40 ποιοτικά sales meetings για την επιχείρησή σου μέσα σε 90 μέρες με 100% εγγύηση αποτελεσμάτων. Θα αναλύσουμε κάποια αποτελέσματα πελατών και εφόσον σε ενδιαφέρει, στο τέλος του βίντεο θα σου εξηγήσω ακριβώς πώς μπορείς να έρθεις σε επικοινωνία μαζί μας και να δεις άμα κάνεις qualify για αυτή την εγγύηση αποτελέσματος. Ακριβώς όπως κάναμε για τη Spacesoft. Μια IT επιχείρηση που δεν αξιοποιούσε τα social media ως μέθοδο διαφήμισης και αφού συνεργάστηκε μαζί μας μέσα στον Ιούλιο, καταφέραμε να φέρουμε 79 leads μέσα σε 30 μέρες με 900 € κόστος και 11 € κόστος ανά lead. Και όπως βλέπετε στο CRM μας, για τη Spacesoft κλείσαμε 26 sales meetings τον Ιούλιο και άλλα 9 τον Αύγουστο μέσω αυτής της καμπάνιας. Προφανώς αφού δουλεύουμε στον IT κλάδο και κάθε meeting πρόκειται για ένα high ticket προϊόν ή υπηρεσία που αξίζει τουλάχιστον 2.500 €, προφανώς αυτή η υπηρεσία προσέφερε δεκάδες χιλιάδες ευρώ στη Spacesoft μέσα σε μόλις ένα μήνα. Τόσο καλά που σταμάτησαν κάθε άλλη μορφή outreach και πλέον βασίζονται μόνο στις διαφημιστικές μας υπηρεσίες για να κλείνουν νέους πελάτες. Ή όπως κάνουμε αυτή τη στιγμή για τον Pampas BI Tech, μια δεύτερη IT επιχείρηση που μέσα στον Αύγουστο έχουμε παράξει ήδη 52 leads με 6 € κόστος ένα lead, ένα φανταστικό αποτέλεσμα, μόλις 330 € σε έξοδα διαφημιστικά και έχουμε καταφέρει να κλείσουμε ήδη 25 sales meetings για αυτή την επιχείρηση και συνεχίζουμε να το κάνουμε. Για ποιον δεν είναι αυτό το βίντεο? Αυτό το βίντεο δεν είναι για B2C επιχειρήσεις, δηλαδή επιχειρήσεις που πουλάνε προϊόντα ή υπηρεσίες σε καταναλωτές. Δεν είναι για e-shops, δεν αναλαμβάνουμε καθόλου e-commerce επιχειρήσεις και δεν είναι επίσης για πολύ μικρές επιχειρήσεις που δεν κάνουν τουλάχιστον 250.000 € τζίρο το χρόνο, καθώς δεν θα μπορούν να ανταπεξέλθουν στο διαφημιστικό budget που απαιτείται για να δουλεύει στο σύστημά μας. Τώρα, το σύστημά μας δουλεύει μόνο αν είστε B2B επιχείρηση ή επιχείρηση real estate, το οποίο σημαίνει ότι πουλάτε ένα προϊόν ή υπηρεσία σε άλλες επιχειρήσεις άνω των 2.500 € και θέλετε να γεμίσετε το ημερολόγιό σας με ποιοτικά sales meetings κάθε εβδομάδα. Πραγματικότητα είναι πως περισσότερες B2B επιχειρήσεις στην Ελλάδα στηρίζονται ακόμα σε ξεπερασμένες μεθόδους για να κλείσουν πελάτες. Στέλνουν χιλιάδες email, ξοδεύουν αμέτρητες ώρες σε cold calls ή ελπίζουν στο word of mouth. Αλλά ξέρουμε όλοι τι σημαίνει αυτό στην πράξη. Χαμένος χρόνος σε συζητήσεις με άτομα που δεν έχουν καμία πρόθεση να αγοράσουν, ένα pipeline που άλλοτε γεμίζει και άλλοτε αδειάζει χωρίς καμία προβλεψιμότητα και μηδενικός έλεγχος στο πότε θα έρθει το επόμενο qualified lead, εφόσον δεν υπάρχει αυτό το σύστημα. Αντίθετα, το σύστημα που έχουμε δημιουργήσει δίνει στις B2B επιχειρήσεις τη δυνατότητα να έχουν προβλεψιμότητα και σταθερότητα. Να ξέρουν ότι κάθε εβδομάδα θα μπαίνουν στο ημερολόγιο τους νέα ποιοτικά sales meetings με leads που ήδη θέλουν να αγοράσουν. Και το καλύτερο είναι πως οι πολιτές πλέον θα είναι χαρούμενοι και ενθουσιασμένοι καθώς θα επικοινωνούν κάθε εβδομάδα με νέα, ζεστά και ποιοτικά leads, όλα φιλτραρισμένα από εμάς, αντί να σπαταλούν τον χρόνο τους σε ανούσιες συζητήσεις. Και αυτό δεν σημαίνει μόνο αύξηση τζίρου. Σημαίνει ότι έχετε τον χρόνο και την ενέργεια να εστιάσετε στην ανάπτυξη της επιχείρησής σας με ένα pipeline γεμάτο με σοβαρές ευκαιρίες και όχι χαμένο χρόνο. Ποιος είμαι εγώ για να το λέω αυτό? Ονομάζομαι Ράπτος Κωνσταντίνος και ο τυπικός λόγος είναι ότι έχω χτίσει την Action Media από το μηδέν, δουλεύοντας πλέον με δεκάδες B2B επιχειρήσεις και δημιουργώντας για αυτούς αποκλειστικά κανάλια απόκτησης πελατών που δουλεύουν ξανά και ξανά. Ο πραγματικός λόγος όμως είναι τα αποτελέσματα των πελατών μας. Ο μέσος πελάτης μας αυτή τη στιγμή κλείνει 28 sales meetings μέσα στο μήνα. Τα leads που φέρνουμε στους πελάτες μας κοστίζουν μέσω όρο 7 € στο B2B κλάδο. Και τέλος, μέσω των διαφημίσεων της Action Media έχουμε παραχθεί deals άνω των 2 εκατομμυρίων ευρώ μόνο το 2025. Οπότε, αν θέλετε να σταματήσετε το άριστο cold outreach και να γεμίσετε το ημερολόγιο σας με ποιοτικά sales meetings, θα σας κάνω ένα μικρό brief των υπηρεσιών μας. Ξεκινάμε με το να δημιουργούμε υψηλής απόδοσης διαφημίσεων για την προσέλκυση leads. Διαφημιζόμαστε στις πλατφόρμες της Meta, όπου καταφέρουμε να έχουμε το καλύτερο αποτέλεσμα με διαφορά. Δεν κάνουμε Google Ads ούτε LinkedIn, διότι τα καλά αποτελέσματα είναι στην Meta. Στείλουμε το δικό σας CRM, στο Go High Level, για να μην χαθεί κανένα lead. Φτιάχνουμε 5 κρίσιμα automations για no-shows, cancellations, reminders, lead nurturing και custom workflows. Τώρα, αυτά εδώ είναι όλα 5 πολύ σημαντικά στάδια που μπορεί να βρεθεί ένας ενδιαφερόμενος της επιχείρησής σας. Σε κάθε ένα από αυτά τα στάδια μπορεί να βρεθεί ένας ενδιαφερόμενος. Εμείς έχουμε μια σειρά αυτοματισμών που θα λάβει ανάλογα email και SMS για να μπορέσουμε να τον φέρουμε πίσω στο flow μας και να γίνει όντως πελάτης και να μην τον χάσουμε όπως θα τον έχανε οποιαδήποτε διαφημιστική επιχείρηση. Παρέχουμε train appointment setter που ξέρει την επιχείρησή σας απ' έξω και μπορεί να επικοινωνεί με όλους σας τους ενδιαφερόμενους. Καλούμε τα leads άμεσα, μόλις μπουν στο σύστημα, real time, με script qualification process που συμφωνούμε μαζί. Και τέλος, κλείνουμε ποιοτικά sales meetings στο ημερολόγιό σας με προβλεψιμότητα κάθε μήνα. Τώρα, αν έχεις ήδη κλείσει ένα call μαζί μας και βλέπεις αυτό το βίντεο απλά για να έχεις παραπάνω πληροφορίες για εμάς, τότε δεν χρειάζεται να κάνεις κάτι για να έρθουμε σε επικοινωνία. Προφανώς θα εμφανιστούμε στο call και θα σου δώσουμε ό,τι παραπάνω πληροφορίες χρειάζεσαι πάνω στο call. Τώρα, αν δεν έχεις κλείσει call μαζί μας ακόμα,
Μπορείς να στείλεις τα στοιχεία επικοινωνίας σου κάτω στη φόρμα επικοινωνίας και εμείς θα σε καλέσουμε τηλεφωνικώς. Να δούμε άμα η περίπτωσή σου είναι κάτι που μπορούμε να αναλάβουμε και μπορούμε να έχουμε επιτυχία. Γιατί αν δεν έχουμε επιτυχία, δεν έχει ούτε νόημα να το αναλάβουμε. Και εφόσον είμαστε βέβαιοι για το στόχο μας, εμείς επιβεβαιώνουμε τα αποτελέσματα αυτά. Είναι 100% βέβαιο ότι θα λάβετε αυτά τα 40 ποιοτικά sales meetings μέσα σε 90 μέρες. Αλλιώς θα σας επιστρέψουμε πίσω τα χρήματα που μας έχετε δώσει. Οπότε είναι κάτι σίγουρο. Στόχος είναι να δούμε άμα κάνετε qualify την προσφορά και θα μιλήσουμε τηλεφωνικώς.